Οκ, να ξεκινήσω λέγοντας και εγώ ένα μεγάλο ευχαριστώ για την πρόσκληση. Την αγαπητή φίλη και συνάδελφο, πρώτα φίλη και μετά συνάδελφο Ευαγγελία Καραγιονοπούλου. Είναι πάντα μεγάλη μου τιμή να συνεργάζομαι και να κάνουμε πράγματα μαζί, και αν και από μακριά νιώθω ότι κάνουμε κάτι μαζί. Έχω έρθει στα Γιάννενα στο Πανεπιστήμιο αρκετές φορές. Έχουμε κάνει δράσεις, προγράμματα, με ερευνητικά αρκετά. Αγαπάω με έναν τρόπο το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και την πόλη και την περιφέρεια Ηπείρου. Ο κ. Καμπουράκης. Okay. Μπορεί να μπει και να διακόψω οποιαδήποτε στιγμή, προφανώς καταφέρει να συνδεθεί, να πω, κ. Γεωργόπουλο. Ευχαριστώ την Ψυχιατρική Κλινική, το Κέντρο Ψυχικής Υγείας Παιδιών και Εφήβων, όλους τους συνεργατές, τον κύριο Κότση, την Περιφέρεια, τη Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας, όλους όσους έχετε σχεδιάσει την τοπικές Ηπείρου, όλους όσους έχετε σχεδιάσει τη σειρά διαλέξεων, και ευχαριστώ και τους εκπαιδευτικούς, τους συναδέλφους εκπαιδευτικούς που είναι εδώ τώρα, αυτή τη δύσκολη ώρα, μετά φαντάζομαι από μια κουραστική μέρα, με 1002 ώρες μπροστά σε μια οθόνη. Ξέρετε και οι ίδιοι πόσο άβολο είναι να μιλάς σε ανθρώπους που να βλέπεις τα πρόσωπά τους. Έτσι, και αυτό δυστυχώς είναι ένα τίμημα που πληρώνουμε με την παρούσα κατάσταση. Προσωπικά δεν μου αρέσει καθόλου. Θα ήθελα να ήμασταν κάπου σε έναν χώρο και να βλέπουμε ο ένας τον άλλον, τα σώματά μας, τις δράσεις μας, τις αντιδράσεις του προσώπου. Αλλά, αυτό είναι δυστυχώς το σημείο των καιρών. Θα μοιραστώ την οθόνη μου, κύριε Γεωργόπουλε. Πείτε μου μόνο αν βλέπετε αυτό που βλέπω και εγώ τώρα. Ναι, βλέπουμε την πρώτη διαφάνεια. Ωραία, τέλεια. Ωραία. Ο τίτλος της δικής μου παρουσίας έχει να κάνει με το σχολικό εκφοβισμό και την επιθετικότητα, έτσι, εμείς και οι άλλοι. Αυτό που δεν θα κάνω σε αυτή την παρουσίαση είναι να κάνω μια ενδελεχή παρουσίαση στο τι είναι και τι είναι σχολικός εκφοβισμός. Έτσι. Ή να μιλήσουμε για όλες τις επιπτώσεις, για όλες τις διαστάσεις του. Θα θέλαμε πάρα πολλές πραγματικά διαλέξεις και πάρα πολλές συναντήσεις για να καλύψουμε όλο το θέμα του σχολικού εκφοβισμού. Η προσπάθειά μου σήμερα θα είναι να εστιάσω στο ρόλο που έχουν οι παρατηρητές, τα παιδιά τα οποία είναι εκεί και παρατηρούν το φαινόμενο. Ακούγεται λίγο ίσως η παρουσίαση off σε σχέση αν μου επιτρέπει να πω, σε σχέση με τις παρούσες συνθήκες. Οι παρούσες συνθήκες μας έχουν κλείσει στα σπίτια μας, έχουν κλείσει τα παιδιά στα σπίτια τους. Παρ' όλα αυτά, μορφές εκφοβισμού συνεχίζουν να υπάρχουν, και αναφέρομαι στον κυβερνοεκφοβισμό. Δεν θα μιλήσουμε όμως για τον κυβερνοεκφοβισμό συνολικά ή ειδικά. Παρ' όλα αυτά, νομίζω έχει ένα νόημα να μιλήσουμε για την συμπεριφορά των ανθρώπων που παρατηρούν περιστατικά στο χώρο του σχολείου ή ακόμα και στο διαδίκτυο. Αυτό είναι ένα κοινό. Θα ανοίξουμε σίγουρα πάρα πολλές διαστάσεις. Χάρηκα πολύ με την τοποθέτηση του κ. Κότση. Αν και παιδοψυχίατρος μίλησε σαν κοινωνιολόγος, και χάρηκα πάρα πολύ που έβαλε τη διάσταση στην κοινωνική, έτσι, και την επίδραση της κοινωνίας σε όλο αυτό. Η επίδραση της κοινωνίας είναι πάρα πολύ σημαντική στον εκφοβισμό. Η επίδραση των συνθηκών των παρόντων είναι πολύ σημαντική. Της ψυχοπιεστικής κατάστασης που ζούμε, για παράδειγμα. Δεν ξέρουμε τι θα αντιμετωπίσουμε όταν με το καλό γυρίσουμε στους χώρους τους φυσικούς, είτε λέγεται σχολείο είτε πανεπιστήμιο. Οπότε θέλω να πω ότι έχει ένα νόημα να το συζητάμε ακόμα και αν αυτή τη στιγμή δεν είμαστε στον χώρο του σχολείου. Θα ξεκινήσω λοιπόν γρήγορα για να μην σας κουράσω πάρα πολύ, και κάποια πράγματα ίσως θα περάσω λίγο πιο γρήγορα από κάποια άλλα, γιατί θέλω να μιλήσουμε και για πρακτικά ζητήματα. Για πράγματα που μπορούμε να κάνουμε με τα παιδιά για να αυξήσουμε την δυνατότητά τους να παρεμβαίνουν. Θέλω λοιπόν να αρχίσουμε με το τι είναι και κυρίως τι δεν είναι σχολικός εκφοβισμός. Και το λέω αυτό γιατί τα τελευταία χρόνια, μέσα από την μικρότερη δική μου εμπειρία, δουλεύοντας με αρκετά σχολεία, με αρκετούς εκπαιδευτικούς, τόσο στην Αθήνα όσο και στην Κρήτη, και εδώ σήμερα θα προσπαθήσω να μεταφέρω αυτή την εμπειρία. Δεν θα
θα μιλήσω πολύ λίγο για κάποια θεωρητικά πράγματα, αλλά πάρα πολύ λίγο θα προσπαθήσω να μεταφέρω πραγματικά την εμπειρία μέσα από την δουλειά σε σχολεία, σε πραγματικές συνθήκες, με πραγματικά παιδιά και πραγματικούς εκπαιδευτικούς. Okay. Και ένα πράγμα που έτσι τα τελευταία χρόνια με απασχολεί είναι ότι σαν να έχουμε φορέσει πραγματικά γυαλιά και να βλέπουμε τα πάντα ως σχολικό εκφοβισμό. Okay, να βλέπουμε οποιαδήποτε συμπεριφορά, οτιδήποτε συμβαίνει ή μας φαίνεται κάπως περίεργο σαν σχολικό εκφοβισμό. Οπότε θέλω λίγο να ξεκινήσουμε με μια διαφοροποίηση του εκφοβισμού από μια άλλη κατάσταση που ναι, ως εκπαιδευτικούς, ως ανθρώπους, ως γονείς, ως οτιδήποτε μας προβληματίζει, αλλά δεν είναι σχολικός εκφοβισμός, είναι κάτι άλλο. Και μιλάω για τη σύγκρουση. Okay? Μιλάω για τη σύγκρουση μεταξύ των παιδιών. Και είναι μια κατάσταση, ξαναλέω, που μας ανησυχεί, που μας προβληματίζει, αλλά δεν είναι αυτό που λέμε σχολικός εκφοβισμός, το οποίο είναι ένα συγκεκριμένο φαινόμενο. Εδώ λοιπόν έχω ένα πίνακα με κάποια χαρακτηριστικά που διαφοροποιούν τις δύο καταστάσεις. Στη σύγκρουση λοιπόν, τα δύο παιδιά συγκρούονται, το έχουμε το conflict αγγλιστή, υπάρχει μια ισότιμη σχέση μεταξύ των δύο μελών. Είμαι ένας, είσαι ένας. Είμαστε τρεις, είστε τρεις. Όχι μόνο αριθμητική, η ισοτιμία έχει να κάνει και με την αντιλαμβανόμενη επιρροή δύναμη που έχει ένα παιδί ή μια ομάδα παιδιών έναντι του άλλου. Αναφέρθηκε, το είπε πολύ γρήγορα ο κ. Κότσης, αλλά ναι, στον εκφοβισμό υπάρχει μια ανισότητα στην κατανομή της δύναμης. Αυτός που εκφοβίζει συνήθως έχει περισσότερη δύναμη, όχι φυσική, μπορεί να είναι και αντιλαμβανόμενη ή επιρροής, δύναμη επιρροής. Να επηρεάζει λοιπόν άλλα παιδιά περισσότερο από ό,τι το θύμα. Okay. Στη σύγκρουση συχνά τα παιδιά είναι φίλοι ή γνωρίζονται. Okay. Στον εκφοβισμό δεν υπάρχει φιλική σχέση και, να το πω και αυτό, δεν προβλέπεται ενδεχομένως να υπάρξει φιλική σχέση. Έτσι, δεν προβλέπεται να γίνουν φίλοι ο δράστης με το θύμα εκφοβισμού. Η σύγκρουση γίνεται τυχαία. Στο διάλειμμα, χωρίς να έχει προγραμματιστεί για την μπάλα, για το στυλό, μου είπες, σου είπα, όχι, έτσι γίνεται χωρίς κάποια προηγούμενο προγραμματισμό. Ο εκφοβισμός, στο μεγαλύτερο ποσοστό του, είναι μια κατάσταση που έχει προγραμματιστεί. Έχει προγραμματιστεί και υπάρχει ένας στόχος. Okay. Θέλω να το κάνω για να. Okay. Για να επιτύχω κάτι. Επίσης, η σύγκρουση μπορεί να συμβεί μία φορά, δύο παιδιά ή παραπάνω να τσακωθούν, να μαλώσουν, να βριστούν, να οτιδήποτε και να σταματήσει εκεί. Ο εκφοβισμός, ένα βασικό του χαρακτηριστικό είναι η επαναληψιμότητα. Είναι μια συμπεριφορά που γίνεται και ξαναγίνεται. Πόσο συχνά? Χρειάστηκαν πολλές δεκαετίες μέχρι να καταλήξουν οι ερευνητές στο πόσο συχνά συμβαίνει κάτι και αρχίζει να λέγεται σχολικός εκφοβισμός. Ένας συμβατικός ορισμός σε αυτό είναι ότι λέμε σχολικό εκφοβισμό μια συμπεριφορά, μια κατάσταση που συμβαίνει περίπου μία φορά την εβδομάδα για περίπου 3 μήνες. Δηλαδή, αν κάθε εβδομάδα, περίπου μία φορά, εγώ το παιδάκι υφίσταμαι μία συμπεριφορά από ένα άλλο παιδάκι, μία ομάδα παιδιών για περίπου 3 μήνες, αυτό το λέμε σχολικό εκφοβισμό. Τώρα, όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι ένας συμβατικός ορισμός και δεν είναι γραμμένο στην πέτρα. Okay. Αλλά είναι μια τάξη μεγέθους για να καταλάβουμε αν έχουμε το φαινόμενο ή μια άλλη συμπεριφορά μπροστά μας. Ξέρουμε ότι η σύγκρουση δεν επιφέρει σοβαρές συνέπειες στο θύμα. Έτσι. Στεναχωριέται, κλαίει, θυμώνει, αλλά πολύ γρήγορα επανέρχεται. Αντίθετα, ο εκφοβισμός, μας λένε όλες οι έρευνες, έχει σοβαρές επιπτώσεις που κρατάνε και στον χρόνο. Έτσι, έχουν διάρκεια στον χρόνο. Λέγεται κατάθλιψη, λέγεται άγχος, λέγεται μετατραυματικό στρες, λέγεται χρήση ουσιών, έτσι, ως τρόπο αντιμετώπισης, μηχανισμό αντιμετώπισης. Έχει σοβαρές συνέπειες που διαπερνούν διάφορα ηλικιακά στάδια και στην ενήλικη ζωή. Δεν αποσκοπεί η σύγκρουση στην απόκτηση δύναμης. Αντίθετα, ο εκφοβισμός είναι ένα βασικό του χαρακτηριστικό. Αυτός που εκφοβίζει θέλει να αποκτήσει, να εδραιώσει, να σιγουρέψει έτσι, τη δύναμή του έναντι του θύματος. Ο εκφοβισμός λοιπόν είναι ένα παιχνίδι δύναμης. Okay. Το στοιχείο της δύναμης, της εξουσίας και της άσκησης εξουσίας είναι βασικό. Αυτός που εκφοβίζει θέλει να επιβεβαιώσει ότι είναι πιο δυνατός από τον άλλον. Δεν είναι τυχαίο ότι πολλά παιδιά να λένε πες ότι είσαι αυτό, πες ότι είσαι χαζός. Λίγο κεφαλοκλείδωμα, πες ότι είσαι εκείνο. Έτσι.
είναι η διάθεση να αποδείξω ότι μπορώ να σε επηρεάσω. Αντίθετα, και έτσι, η σύγκρουση γίνεται αυθόρμητα ως έκφραση, έκρηξη συναισθήματος, η οποία μετά επανέρχεται. Και το άλλο χαρακτηριστικό, το διαφοροποιώ στοιχείο, είναι ότι στη σύγκρουση συχνά έχουμε μεταμέλεια, υπάρχει ένα συγγνώμη, υπάρχει μια ανάληψη ευθύνης από τον δράστη. Οκ, έφταξα, ή ναι, ή είμαι θυμωμένος, ακούμε πολύ συχνά. Στην περίπτωση του εκφοβισμού, τις πιο πολλές φορές αυτό που ακούς είναι ότι έφταιγε. Μα δεν το βλέπεις πώς είναι, μα πώς μιλάει, μα πώς δίνεται, πώς προκαλεί. Έτσι. Ή έχει πλάκα. Έγινε μια πολύ μεγάλη έρευνα πριν από χρόνια στην Αυστραλία σε δείγμα 30.000 παιδιών περίπου από τον Ρίκμπι, τον ξανααναφέρω στη συνέχεια, που ρώτησε τα παιδιά γιατί το κάνετε αυτό, γιατί φοβίζετε άλλα παιδιά. Και η πιο συχνή απάντηση ήταν δύο συχνές απαντήσεις. Ένα, έχει πλάκα, περνάμε καλά. Και δεύτερον, φταίνε οι άλλοι. Καλά του κάνουμε, τα ζήταγε. Το ζητούσε το θύμα να τον εκφοβήσουμε. Okay. Και αυτό έχει βέβαια προέκταση και για την παρέμβαση. Okay. Οπότε, ερωτήματα που έτσι εγώ τουλάχιστον χρησιμοποιώ για να με διευκολύνουν να καταλάβω αν το φαινόμενο που έχω μπροστά μου είναι εκφοβισμός ή σύγκρουση ή βίαιος τσακωμός, που είναι και αυτό μια κατάσταση, ξαναλέω, που ανησυχεί, που προβληματίζει, που χρειάζεται να κάνουμε κάτι γι' αυτό, υπάρχει ανισορροπία στη δύναμη. Ποιος είναι ο ένας και ποιος είναι ο άλλος. Υπάρχει πρόθεση, αναγνωρίζεται πρόθεση του δράστη να εκφοβήσει το θύμα. Γίνεται συχνά, είναι κάτι που συμβαίνει γενικότερα. Ποια είναι η αιτιολόγηση της εμπλοκής από τους μαθητές, γιατί λένε οι μαθητές γι' αυτό, τι μας λένε, γιατί γίνεται αυτό, ποια είναι η δική τους στάση. Έχει πολύ σημασία να ακούμε τις φωνές των εμπλεκόμενων. Και υπάρχουν κάποιοι λόγοι που να κάνουν πιθανότερο το σενάριο του εκφοβισμού. Ότι ένα παιδί έχει μια δυσκολία, ότι κάποιοι θέλουν να κερδίσουν κάτι, ότι κάποιοι το κάνουν συχνά αυτό με μια επαναληψιμότητα σε διαφορετικά παιδιά. Okay. Αυτά είναι ερωτήματα. Δεν είναι εύκολα να τα απαντάμε πάντα και δεν είναι εύκολα να έχουμε μια σαφή απάντηση, αλλά είναι νομίζω γενικότερα ερωτήματα που μας κατευθύνουν λίγο στο να καταλαβαίνουμε τι είναι αυτό που έχουμε μπροστά μας. Έτσι, για να μην βαφτίζουμε ακριβώς, ξαναλέω, κάθε συμπεριφορά σαν εκφοβισμό. Δεν είναι όλες οι συμπεριφορές σχολικός εκφοβισμός. Okay. Αυτό είναι το μήνυμα από τις πρώτες αυτές διαφάνειες. Και πάμε λίγο τώρα, όχι στους δράσκες και στους θύτες, στα θύματα, πάμε στον ρόλο των παρισταμένων. Παριστάμενοι είναι οι μάρτυρες, είναι τα παιδιά που είναι μπροστά. Okay. Στα παιδιά που είναι μπροστά όταν σημαίνει το φαινόμενο. Υπάρχουν παιδιά που είναι μπροστά, το πρώτο ερώτημα. Ή το φαινόμενο λαμβάνει χώρα κατά μόνας. Θα ξεκινήσω με κάποια περιστατικά, όχι τόσο σχολικού εκφοβισμού, όμως είναι περιστατικά που έδωσαν έναυσμα αρχικό στο να διερευνηθεί ο ρόλος των ανθρώπων που είναι μπροστά σε ένα γεγονός. Στην προκειμένη περίπτωση επαναλαμβανόμενο, αλλά ξεκίνησε η συζήτηση για τη συμπεριφορά των ανθρώπων που είναι μπροστά σε ένα γεγονός που δεν προβλέπεται να συμβαίνει, σε ένα σοκαριστικό γεγονός, ένα γεγονός βίας. Έτσι. Το πιο γνωστό περιστατικό από αυτά, ίσως το γνωρίζετε, είναι το περιστατικό της Κίτι Τζενοβέζ το 1964. Okay. Μια 28χρονη γυναίκα, η οποία κακοποιήθηκε και τελικά δολοφονήθηκε από έναν άντρα μπροστά στο σπίτι της. Έτσι. 38 ή με άλλες αναφορές 39 μάρτυρες άκουσαν ή είδαν το περιστατικό και δεν μίλησε κανείς. Okay. Κανείς δεν πήρε θέση, κανείς δεν έκανε κάτι. Παρόλες τις εκκλήσεις του θύματος για βοήθεια. Okay. Κανείς δεν ασχολήθηκε, κανείς δεν έκανε τίποτα να αποτρέψει το γεγονός. Αυτό στην Αμερική. Ένα άλλο περιστατικό από την Αγγλία, το 1993, ενός δίχρονου αγοριού, το οποίο απήχθη από το εμπορικό κέντρο ενώ ήταν με τη μαμά του, η οποία έχασε την εποπτεία του για λίγο, σύρθηκε για 2 ώρες στο Λίβερπουλ, μες στην πόλη του Λίβερπουλ, εμφανώς ταλαιπωρημένο, μέχρι ότου δολοφονήθηκε. 39 μάρτυρες 39 άνθρωποι είδαν το παιδί, έτσι, να είναι σε ταλαιπωρημένη κατάσταση και δεν έκανε κανείς τίποτα γι' αυτό. Okay. Και ένα άλλο περιστατικό τελευταίο,
η Σέρις Άιβερσον, ένα 7χρονο κορίτσι, το οποίο κακοποιήθηκε και τελικά δολοφονήθηκε. Υπήρξε μάρτυρας, ο οποίος δεν έκανε τίποτα γι' αυτό. Okay. Είναι, καταλαβαίνω, δραματικά περιστατικά, προφανώς, σοκαριστικά. Δείχνουν όμως και ξαναλέω, αποτέλεσαν το έναυσμα για να αρχίσει να μελετάτε και ο ρόλος των ανθρώπων που είναι τριγύρω στα περιστατικά εκφοβισμού. Okay. Η πρώτη έρευνα που συστηματικά το παρατήρησε και έτσι μελέτησε ήταν μια έρευνα το 1999 από τους O'Connell και συνεργάτες, τέλος πάντων, οι οποίοι πήγαν και παρατήρησαν, έκαναν επιτόπου παρατήρηση σε πάρα πολλά σχολεία, σε πάρα πολλές, με ένα πολύ μεγάλο δείγμα μαθητών, οι οποίοι πήγαν και παρατηρούσαν τα παιδιά στο διάλειμμα, τη συμπεριφορά τους στην αυλή του σχολείου. Παρατήρησαν λοιπόν και κατέγραψαν ότι στο 8,5 στις 10 φορές, όταν συνέβαινε ένα περιστατικό εκφοβισμού, υπήρχαν και άλλοι συνομήλικοι τριγύρω με κάποιο τρόπο. Πόσοι? Συγγνώμη. Κατά μέσο όρο 4 άτομα. Κατά μέσο όρο λοιπόν 4 άτομα παρατηρούσαν, ήταν μπροστά, ήταν μάρτυρες στο περιστατικό όπου άνθρωποι, μαθητές, εκφόβιζαν μαθητή ή μαθητής μαθητή. Okay, περίπου 4 άτομα λοιπόν ήταν μπροστά. Τώρα, τι έκαναν αυτοί οι άνθρωποι? Τι έκαναν το χρόνο που λάμβανε χώρα το περιστατικό? Ας πούμε, το περιστατικό για λόγους συζήτησης λάμβανε χώρα, ο χρόνος ήταν 100 δευτερόλεπτα. Έτσι. Μέτρησαν λοιπόν στα 100 αυτά δευτερόλεπτα, το 100% του χρόνου, τι έκαναν οι μαθητές. Βρήκα λοιπόν ότι στο 54% του χρόνου που γινόταν το περιστατικό, οι παρατηρητές ενίσχυαν τους δράστες μην κάνοντας τίποτα. Μην κάνοντας τίποτα, μην παρεμβαίνοντας, οι δράστες θεωρούσαν ότι νομιμοποιούνται, και αυτό το κρατήσουμε στο μυαλό μας, έτσι, για το τι σημαίνει μη δράση, θεωρούσαν ότι συνεχίζουν κανονικά, πρέπει να κάνουν αυτό που κάνουν. Στο 21 του χρόνου ενίσχυαν ενεργητικά τους δράστες, χαχαχα, βάρα, ναι, τον βλάκα, συνέχισε, ναι, καλά του κάνεις. Okay. Και στο 25% του χρόνου τους παρενέβησαν για να υποστηρίξουν τα θύματα. Στο 1/4 μόνο έκαναν κάτι γι' αυτό. Okay. Τώρα, το πιο ενδιαφέρον, οι επεμβάσεις ήταν παρόμοιες, ήταν και από αγόρια και από κορίτσια, αν και πολλές έρευνες δείχνουν ότι τα κορίτσια συνήθως είναι πιο έτοιμα να παρέμβουν, είναι πιο, θέλω να πω, έχουν μεγαλύτερη δυνατότητα ή θέληση να παρέμβουν. Το πιο εντυπωσιακό έβριμα ήταν αυτό, ότι στις περιπτώσεις που παρενέβαιναν τα παιδιά, 75%, στο 75% των περιπτώσεων που παρενέβαιναν, κατάφερναν να σταματήσουν τον εκφοβισμό. 7,5 στις 10 φορές λοιπόν το περιστατικό σταματούσε εκεί και τότε. Και μάλιστα στο 60% το περιστατικό σταματούσε σε 10 δευτερόλεπτα. Άμεσα λοιπόν. Αυτό έδωσε πολύ μεγάλη... Άλλες έρευνες μετά επιβεβαίωσαν, ακόμα και πρόσφατες έρευνες, επιβεβαίωσαν ότι η παρέμβαση των συνομηλίκων σταματάει το φαινόμενο γρήγορα και ξεκίνησε τότε από το 1999 μια συζήτηση για το ότι ποιες παρεμβάσεις, για ποια ενσυναίσθηση μιλάμε, που είναι σημαντικό και η ενσυναίσθηση, είναι όλα αυτά. Εδώ έχουμε μπροστά, αυτοεκτίμηση, οτιδήποτε. Εδώ έχουμε τη λύση μπροστά μας. Και η λύση είναι στους γύρω. Η λύση είναι στο περιβάλλον, το ζωντανό περιβάλλον, το δρόν περιβάλλον, το ανθρώπινο περιβάλλον, τους παριστάμενους. Okay. Από τότε λοιπόν, δεν είναι πολύς ο χρόνος, το 1999 ήταν αυτή η έρευνα, ξεκίνησε μια μεγάλη κουβέντα για το πώς μπορούμε να ενδυναμώσουμε τους παρατηρητές ώστε να παρεμβαίνουν με κάποιο τρόπο για να σταματούν το φαινόμενο. Τώρα, η έρευνα έδειξε ότι υπάρχουν διάφοροι τύποι παρατηρητών. Δηλαδή, τα παιδιά υιοθετούν κάποιον από τους παρακάτω ρόλους. Υπάρχουν οι βοηθοί. Έτσι. Οι βοηθοί, οι οποίοι είναι αυτοί οι ακόλουθοι. Θα έχετε παρατηρήσει στα σχολεία, στα παιδάκια, τα οποία δεν είναι οι εκκινητές της διαδικασίας, είναι όμως τα παιδιά που συμφωνούν, έτσι, ξεκάθαρα, που ενθαρρύνουν, έτσι, που ακολουθούν και ενεργοποιούνται και αυτά στον εκφοβισμό. Βρίζουν και αυτά. Συμμετέχουν και αυτά στον προγραμματισμό του φαινομένου του εκφοβισμού. Okay. Υπάρχουν οι ενισχυτές. Ένας άλλος τύπος είναι οι ενισχυτές.
Οι ενισχυτές είναι τα παιδιά που είναι εκεί, κοιτούν, δεν συμμετέχουν τόσο ενεργά, όμως γελάνε. Έτσι. Δείχνουν ένα σημάδι θετικής ανταπόκρισης σε αυτό που κάνει ο δράστης. Και με αυτή την έννοια βέβαια δίνουν πάρα πολύ μεγάλο boost στον δράστη να συνεχίσει τη συμπεριφορά του. Η τρίτη κατηγορία είναι οι αμέτωχοι. Είναι αυτοί που δεν κάνουν τίποτα. Όπως είπα πριν όμως, αυτό το δεν κάνω τίποτα, αυτή η ομάδα, αυτή η συμπεριφορά, για κάποιους λόγους, δεν θα τους αναφέρω τώρα για να μην χάσω πολύ χρόνο, για κάποιους λόγους που έχουν να κάνουν με τις γνωστικές λειτουργίες του δράστη, που θέλει να πιστέψει ότι όλοι συμφωνούν με αυτόν ή με αυτήν, παίρνει αυτή την ουδετερότητα ως θετική εξέλιξη. Ως θετικό σήμα. Είναι σαν να παίρνει το σήμα ότι αφού δεν λένε τίποτα, επιβραβεύουν, με ενθαρρύνουν, άρα συνεχίζω. Okay. Μέσα από αυτή τη σιωπηρή έγκριση. Και τέταρτον, είναι η ομάδα των υπερασπιστών, των παιδιών που μπαίνουν και κάνουν κάτι. Έτσι, που λένε κάτι. Είτε εκείνη τη στιγμή, είτε αργότερα σε κάποιον εκπαιδευτικό, σε κάποιον ενήλικο ή σε κάποια άλλα παιδιά. Okay. Είναι η μικρότερη πλειοψηφία. Αυτή την ομάδα, προφανώς, θέλουμε να ενδυναμώσουμε, να αυξήσουμε μάλλον. Έτσι, θέλουμε δηλαδή να μεταφέρουμε παιδιά από τις άλλες ομάδες σε αυτή την ομάδα. Okay, να γίνουν υπερασπιστές. Γιατί δεν παρεμβαίνουν τώρα τα παιδιά? Για ποιο λόγο δεν παρεμβαίνουν? Οι λόγοι είναι πολλοί και σίγουρα έχετε σκεφτεί αρκετούς από αυτούς. Τα παιδιά λοιπόν δεν παρεμβαίνουν, δυσκολεύονται να το κάνουν αυτό το πράγμα. Έτσι. Δυσκολεύονται. Ενώ ξέρουν ότι είναι σημαντικό. Ένας λόγος είναι αυτό που λέμε διάχυση ευθύνης μέσα στο πλήθος. Η διάχυση της ευθύνης. Έχουν δείξει έρευνες λοιπόν ότι είναι αυτό που λέμε ότι έλα μωρέ, κάποιος άλλος θα κάνει κάτι γι' αυτό. Η έρευνα λοιπόν έχει δείξει επίσης ότι όσο πιο πολύ παρατηρούμε ένα γεγονός, τόσο μειώνονται οι πιθανότητες να παρέμβουμε σε αυτό το γεγονός. Αν παρατηρούμε 2 άτομα κάτι το οποίο δεν είναι OK, έχουμε πολλαπλάσιες πιθανότητες να παρέμβουμε σε αυτό που γίνεται από το να το παρατηρούμε 40 άτομα. Okay. Στα 40 άτομα λέμε ότι δεν γίνεται, είμαστε τόσο πολλοί, κάποιος θα κάνει κάτι και κανείς δεν κάνει τίποτα. Okay. Ένα άλλο γεγονός είναι ότι τα απασχολεί η δική τους ασφάλεια. Φοβούνται μήπως γίνουν τα ίδια θύματα εκφοβισμού. Έτσι. Λένε ότι αν πω κάτι, αν κάνω κάτι, ναι, θα μου την πέσουν εμένα. Και πρέπει να πω, γιατί ξαναλέω, θέλω να μιλάω μέσα από την πράξη και όχι από τη θεωρία, αυτό είναι αλήθεια. Έχει μια αλήθεια αυτό το πράγμα. Συμβαίνει δηλαδή. Μπορεί, ναι, όντως, να βρεθεί σε αυτή τη θέση. Όπως επίσης και σε αυτή τη θέση. Να χαρακτηριστούν ρουφιάνοι, καρφιά κτλ. Τσιράκια, μπλα μπλα μπλα. Αυτό τώρα μας κάνει να σκέφτομαι, με κάνει να σκέφτομαι κάτι που συζητιέται πάρα πολύ πλέον για το πόσο σημαντικός είναι ο χειρισμός από τους ενήλικες των καταστάσεων αναφοράς των περιστατικών. Πόσο σημαντικό και πόσο ευθύνη με γεμίζει το τι κάνω όταν ένα παιδί έρθει να μου αναφέρει κάτι. Γιατί όντως, αν έχω έναν αδέξιο εισαγωγικά και εκτός εισαγωγικών χειρισμό, το παιδάκι αυτό που ήρθε να μου το πει μπορεί να βρεθεί σε πολύ δυσμενή θέση. Και αυτό πρέπει να το έχω υπόψη μου στο τι κάνω. Όλες οι πολιτικές παρέμβασεις για τον εκφοβισμό, οι δράσεις τέλος πάντων, λαμβάνουν πάρα πολύ υπόψη την ασφάλεια των παιδιών τα οποία κάνουν την αναφορά των περιστατικών. Δεν μπορούμε να λέμε με λίγα λόγια στα παιδιά, ελάτε, πείτε το, μιλήστε, χωρίς να έχουμε διασφαλίσει ένα πλαίσιο που να τα προστατεύει, να τα διαφυλάσει από την πιθανότητα να γίνουν και αυτά θύματα ή να χαρακτηριστούν κάπως. Ένα άλλο είναι ότι δεν κατανοούν ακριβώς το τι είναι ο εκφοβισμός και επίσης δεν έχουν τις δεξιότητες, δεν ξέρουν τι να κάνουν. Δεν έχουν τις δεξιότητες, τις συγκεκριμένες, το τι κάνω όταν δω κάτι τέτοιο. Επίσης, στο επίπεδο πολιτικών τώρα παρεμβάσεων, ένα σημαντικό ζήτημα είναι αυτό, να διδάξουμε στα παιδιά τι πρέπει να κάνεις. Δεν μπορούμε να λέμε στα παιδιά να το λέτε, πρέπει να ξέρουν συγκεκριμένα πράγματα. Σε ποιον, πού βρίσκεται αυτός, πότε, τι πρέπει να κάνω τότε. Έτσι, δεν μπορούμε να λέμε στα παιδιά να είστε βοηθητικοί, να είστε υποστηρικτικοί. Όταν μιλάμε για τέτοια θέματα, πρέπει να δίνουμε στα παιδιά συγκεκριμένες οδηγίες, σαφείς, έτσι, που να ξέρουν ακριβώς τι πρέπει να κάνουν. Okay. Τώρα, θα περάσω λίγο αυτά, είναι λίγο θεωρητικά πράγματα για το ρόλο των εκπαιδευτικών. Το μόνο που
έτσι, χρειάζεται να πω εδώ, είναι ότι φαίνεται, μπορεί να μην σας να γίνεται κατανοητό στην καθημερινότητα του σχολείου, αλλά ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι ο ρόλος του παιδιού είναι πάρα πολύ σημαντικός. Το φαινόμενο του εκφοβισμού δεν συνδέεται μοναδικά με μία πηγή. Έτσι. Δεν είναι μόνο θέμα της οικογένειας, δεν είναι μόνο θέμα του σχολείου, δεν είναι μόνο θέμα των παιδιών, είναι ένα συστηματικό φαινόμενο. Έτσι. Είναι πολιτικό, είναι κοινωνικό, είναι και προσωπικό, είναι όλα. Το λέω αυτό γιατί πολλές φορές υπάρχει αυτή η στάση ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, τα παιδιά το φέρνουν στο σχολείο, από το σπίτι, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Όχι, πρέπει να πω, μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά στον χώρο του σχολείου. Οι πιο πολλές παρεμβάσεις εστιάζουν στον χώρο του σχολείου, γιατί ακριβώς δίνουν τη δυνατότητα in vivo να παρέμβεις. Και έχει φανεί, η κυρία Καραγιανοπούλου ασχολείται πολύ περισσότερο από μένα για την μαθησιακή διαδικασία και το πώς αυτή επιδρά στην μάθηση, στην ψυχολογική προσαρμογή των παιδιών, στο πώς είναι, ο ρόλος του εκπαιδευτικού, το πώς κάνει το μάθημα, το πώς λειτουργεί σαν role model, σαν πρότυπο συμπεριφοράς, εξαιρετικά σημαντικός. Okay. Μπορεί να διδάξει κοινωνικές δεξιότητες, μπορεί να διδάξει καλές συμπεριφορές, μπορεί να διδάξει οριοθέτηση, okay. Μπορεί να διδάξει πάρα πολλά, ακόμα και μέσα από τη διδασκαλία των μαθηματικών, ακόμα και μέσα από τη διδασκαλία της φυσικής. Okay. Μπορεί να διδάξει πράγματα. Ο εκφοβισμός λοιπόν είναι ομαδικό φαινόμενο και ως τέτοιο πρέπει να αντιμετωπίζεται. Okay. Είναι σύστημα λοιπόν. Και σε αυτό το σύστημα μπαίνουν μέσα οι μαθητές, οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί. Okay. Είναι πάρα πολύ συχνό αυτή η συγκρουσιακή σχέση μεταξύ σχολείου και γονέων. Το σπίτι φταίει για αυτό που γίνεται, όχι το σχολείο φταίει, στο σπίτι είναι μια χαρά το παιδί μου, το σχολείο είναι πράγματα που ακούμε συνέχεια. Έτσι. Στο σπίτι δεν τα κάνει αυτά, στο σχολείο τα κάνει, κουλουπού. Δύσκολα βρίσκεις έναν παράγοντα, έτσι. Ακόμα και να βρεις τον παράγοντα που προέρχεται, από το οποίο προέρχεται μια δύσκολη συμπεριφορά ενός παιδιού, σε επίπεδο παρέμβασης έχει φανεί ότι όταν παρέμβει στο σύστημα, συνολικά έχει καλύτερα αποτελέσματα. Γιατί υπάρχει δυναμική αλληλεπίδραση. Μέσα σε αυτή λοιπόν τη δυναμική αλληλεπίδραση, ναι, υποστήριξη του παιδιού που εκφοβίζεται, ναι, κατανόηση του παιδιού που εκφοβίζει, για κάποιο λόγο το κάνει. Κάτι σημαίνει αυτό. Έχουμε φύγει χρόνια τώρα από το μοντέλο, το καταγγελτικό, το τιμωρητικό, έτσι, να τιμωρήσουμε απλώς τον δράστη. Πλέον έχουμε περάσει στο να τον καταλάβουμε, το θήτη, έτσι, τι φωνάζει μέσα από αυτό που κάνει. Και βεβαίως η ενίσχυση του ρόλου των παρατηρητών, μέσα σε αυτό το πλαίσιο της κοινωνίας των πολιτών. Έτσι, που λέει ότι χρειάζεται όλοι να βοηθήσουμε όλους. Ο εκφοβισμός δεν αντιμετωπίζεται λέγοντας ένα παιδί σταμάτα να το κάνεις, ούτε λέγοντας ένα άλλο παιδί, έλα και εσύ, δείξε τσαμπουκά ή να μην το παίρνεις τώρα σοβαρά. Δυστυχώς δεν μπορεί. Η σύγκρουση ναι. Η τσακωμή ναι. Η βίαιη συμπεριφορά ναι. Ο εκφοβισμός όχι. Δεν είναι ένα φαινόμενο που αντιμετωπίζεται κατά μόνας. Okay. Τώρα, η παρέμβαση για τους παριστάμενους έχει αυτά τα πάνω κάτω 4 χαρακτηριστικά και θα περάσω να σας δείξω ένα πρόγραμμα το οποίο το εφαρμόζουμε. Θα πάμε λίγο στα πιο πρακτικά πράγματα. Okay. Η συμπεριφορά, λοιπόν, η παρέμβαση στους παριστάμενους κάνει σαφές, έτσι, ότι μπορεί να παίξει ρόλο στο να συνεχιστεί ή να μην συνεχιστεί ο εκφοβισμός. Επίσης, διδάσκει δεξιότητες. Τι μπορεί να κάνετε συγκεκριμένα, παιδιά, γι' αυτό. Okay. Επίσης, έχει καλλιεργήσει ένα κλίμα που λέει ότι όλοι είμαστε υπεύθυνοι για αυτό το πράγμα. Όλοι είμαστε συνυπεύθυνοι για αυτό που συμβαίνει. Κανείς δεν είναι απ' έξω. Και επίσης, είναι πολύ σημαντικό σε επίπεδο σχολείου οι δραστηριότητες που εμπλέκουν την τάξη ή και το σχολείο, που εμπλέκουν τους παριστάμενους ώστε να τους ενθαρρύνουν να αναπτύξουν πιθανές θετικές σχέσεις με τα πιθανά θύματα. Εδώ λοιπόν θέλω να σας παρουσιάσω, νομίζω τώρα είναι, ένα πρόγραμμα πολύ απλό 4 βημάτων που έχει προταθεί από τον Rigby. Ο Rigby είναι ένας από τους μεγαλύτερους ερευνητές και πρακτικούς ανθρώπους, ψυχολόγους στην Αυστραλία. Μαζί με τον Ολβέους είναι τα 2 κεντρικά ονόματα στην παγκόσμια βιβλιογραφία για το σχολικό εκφοβισμό. Έχει προτείνει λοιπόν ένα πρόγραμμα το οποίο με
πολύ μικρή εκπαίδευση, μπορεί να εφαρμοστεί από τους εκπαιδευτικούς, δεν είναι να είναι κανείς ούτε ψυχολόγος, ούτε ψυχίατρος, ούτε ειδικός ή παραειδικός. Okay. Είναι ένα πρόγραμμα που στην Ελλάδα το εφαρμόζουμε πάρα πολύ. Πρέπει να πω ότι δεν είναι ένα θεωρητικό πράγμα, είναι ένα πράγμα το οποίο το έχουμε κάνει σε τάξεις πραγματικές, με πραγματική εκπαιδευτική, με πραγματικούς μαθητές, και η ανταποκρισιμότητα φαίνεται να είναι πάρα πολύ σημαντική. Ιδίως θα πω στα παιδιά του δημοτικού. Θα το δείτε λιγάκι. Έτσι, αλλά με κάποιο τρόπο όλα αυτά τα προγράμματα μπορεί να προσαρμοστούν για οποιαδήποτε ηλικιακή ομάδα. Okay. Ξέρω ότι στο ακροατήριο έχουμε συναδέλφους και από πρωτοβάθμια και από δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Okay. Αλλά ξαναλέω, με κάποιες προσαρμογές μπορεί πιθανότατα να προσαρμοστεί και σε μεγαλύτερες ηλικιακές ομάδες. Όμως, έτσι όπως παρουσιάζεται τώρα, ναι, αναφέρεται περισσότερο στο δημοτικό. Το Έλληνα έχει να κάνει, το πρώτο επίπεδο έχει να κάνει με την εισαγωγή του όρου εκφοβισμός. Τι είναι εκφοβισμός? Και το τι είναι εκφοβισμός, όλα αυτά μπορεί να γίνουν σε επίπεδο μιας διδακτικής ώρας, έτσι, ή στο μεγαλύτερο διάστημα μιας διδακτικής ώρας. Ξαναλέω, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει γίνει από εκπαιδευτικούς σε πάρα πολλά σχολεία. Η εισαγωγή του όρου εκφοβισμού δεν είναι να πούμε εμείς τα παιδιά. Ξέρετε, παιδιά, λοιπόν, ακούστε την εκφοβισμό, θα σας πω εγώ. Αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Όχι. Ξέρετε πολύ καλά ότι ο καλύτερος τρόπος να μάθεις ή να καταλάβεις κάτι ή να εμπλακείς είναι να στήσεις το κεφάλι σου εσύ. Οπότε σε αυτό το επίπεδο, ο εκπαιδευτικός μπορεί να ζητήσει από την ομάδα, εννοώ ομάδα οργανωμένη σε μικρές ομάδες, να χωρίσει λοιπόν την τάξη, για παράδειγμα, σε ομάδες 3-4 ατόμων και να πει: βρείτε ορισμούς εσείς, έτσι, το τι θεωρείτε ότι είναι σχολικός εκφοβισμός. Okay. Πολλά παιδιά, ανάλογα την τάξη, ζωγραφίζουν, κάνουν ζωγραφιές. Άλλα παιδιά σε μεγαλύτερες τάξεις γράφουν ορισμούς, γράφουν περιστατικά. Okay. Η κάθε ομάδα λοιπόν φτιάχνει το δικό της υλικό. Okay. Και παρουσιάζει βέβαια στη μεγάλη ομάδα τα αποτελέσματα της δουλειάς. Ο εκπαιδευτικός προσπαθεί να συνδέσει, έχοντας στο μυαλό του προφανώς το τι θέλει να ενδυναμώσει και να αναδείξει μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία, φτάνει σε έναν συνολικό ορισμό, ο οποίος έχει στοιχεία προφανώς από τη δουλειά των μαθητών και φτάνει σε έναν ορισμό π.χ. που να λέει ότι ο εκφοβισμός είναι όταν ένα άτομο ή μια ομάδα πληγώνει κάποιο άλλο άτομο επίτηδες, χρησιμοποιώντας βρισχές, όταν το επιτίθεται σωματικά και καταστρέφει τα πράγματά του. Αυτό είναι ένα quote, μια δήλωση από πραγματικό, έτσι, από ένα πραγματικό σχολείο, από πραγματική τάξη. Okay. Στο οποίο έχουμε φτάσει μέσα από τη σύνθεση διαφόρων στοιχείων ή και ζωγραφιών, ξαναλέω. Okay. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο επίπεδο, να καταλάβουμε τι είναι ο εκφοβισμός και να συμφωνήσουμε όλοι για τα χαρακτηριστικά του. Το δεύτερο επίπεδο είναι να συμφωνήσουμε όλοι σε κοινά αποδεκτούς κανόνες στο πώς συμπεριφερόμαστε σε σχέση με τη συμπεριφορά μας στους άλλους. Έτσι. Τι είναι καλό, πώς είναι καλό να συμπεριφερόμαστε και τι δεν είναι καλό να συμπεριφερόμαστε. Κανόνες είναι κοινά αποδεκτοί γιατί έχουν βγει πάλι από τις προτάσεις των παιδιών. Δεν πάμε εκεί και λέμε, ωραία, ακούστε τώρα πώς πρέπει να είμαστε. Έτσι, πάμε και λέμε, ωραία, τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό, πώς μπορούμε να λειτουργούμε με ένα καλύτερο τρόπο για να μειώσουμε αυτά τα περιστατικά, αυτά που βρήκαμε στο πρώτο επίπεδο, τι μπορούμε να κάνουμε, τι είναι σημαντικό. Λέμε ότι αυτά δεν είναι βοηθητικό να είναι 15 πράγματα, μπορεί να είναι 3, 4, 5, 6. Οι οποίοι έχουν βγει, ξαναλέω, έχουν αναδειχθεί μέσα από τις αφηγήσεις των ίδιων των παιδιών. Okay. Πάντα οι κανόνες είναι σημαντικό να έχουν καταφατική δήλωση, παρά αρνητική. Όχι να μην κάνω αυτό, αλλά τι είναι σημαντικό να κάνω. Να βοηθάω, να παρεμβαίνω, να μιλάω καλά, να οτιδήποτε. Τη θετική χρειά θέλουμε εδώ, έτσι, να συμπεριφέρομαι με ευγένεια, παρά να μην φωνάζω στους άλλους ή να προσβάλλω τους άλλους. Okay. Αυτοί οι κανόνες μπορεί να είναι γραμμένοι στον πίνακα, στην αίθουσα, σε ένα χαρτί μεγάλο, μέσα στην αίθουσα και να είναι όλη τη χρονιά, ώστε να μπορούμε να αναφερόμαστε σε αυτούς συχνά. Και υπάρχει μια τέτοια διάσταση σε αυτό. Τάξεις που το έχουν υιοθετήσει αυτό και το έχουν σε ένα χαρτόνι με ζωγραφιές, με οτιδήποτε μέσα στην τάξη, φαίνεται ότι είναι πιο εύκολο να γυρνάνε σε αυτούς τους κανόνες και να τους συζητάνε όταν συμβαίνει κάτι. Γιατί θα συμβαίνει κάτι. Έτσι, ό,τι και να κάνουμε θα συμβαίνει κάτι. Okay. Το τρίτο επίπεδο είναι αρκετά σημαντικό.
για μένα είναι ο διαχωρισμός της έννοιας κάρφωμα και πληροφόρηση. Πριν λίγο είπαμε ότι ένας φόβος των παιδιών έχει να κάνει, αναφοράς ενώ των περιστατικών, ένας φόβος τους γιατί δεν αναφέρουν, έχει να κάνει με το ότι φοβούνται ότι θα τους πούνε καρφιά ή ρουφιάνους ή οτιδήποτε άλλο. Okay. Εδώ είναι σημαντικό να μιλήσουμε για τη διαφοροποίηση μεταξύ του καρφιού, έτσι, του καρφώνω και πληροφορώ. Γιατί και αυτό έχει μια θεμιτότητα, αν υπάρχει αυτή η λέξη. Έτσι. Αυτό είναι θεμιτό. Ναι, υπάρχει είναι του καρφιού. Υπάρχει είναι του ρουφιάνου. Και πρέπει να πω αυτό που λέω πάντα, ότι στην Ελλάδα είμαστε και λίγο ευαισθητοποιημένοι σε αυτές τις έννοιες. Έχουμε μια ιστορία δύσκολη, έτσι, μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που κάπως μας ακολουθεί ενδεχομένως. Υπάρχει αυτή η έννοια του καρφιού, λοιπόν. Εδώ όμως δεν μιλάμε γι' αυτό. Κάρφωμα, λοιπόν, πρέπει να πούμε τι είναι το κάρφωμα και τι δεν είναι το κάρφωμα. Όταν κάποιος λέει σε κάποιον ενήλικα ή σε κάποιον άλλον τι έκανε, μόνο και μόνο για να τον βάλει σε μπελάτες, χωρίς αυτό το έκανε να είναι όμως κακό ή επιλήψιμο, αυτό είναι κάρφωμα. Αν πάω να πω στον κύριο ή στην κυρία ή στον συμμαθητή μου ότι ο Γιώργος αγαπάει τη Μαρία, ενώ προβλέπετε, δεν βοηθάει πουθενά αυτό, είναι κάρφωμα. Ή ο Γιώργος έχει γράψει στο τετράδιό του αυτό είναι κάρφωμα. Ο Γιώργος δεν ενοχλεί κανέναν με αυτό που έχει στο τετράδιό του. Okay. Δεν ενοχλεί κανέναν. Από την άλλη, όταν λέμε κάτι το οποίο βάζει κάποιον άλλον μαθητή σε κίνδυνο ή τον ίδιο ή άλλον σε κίνδυνο, αυτό το λέμε πληροφόρηση. Το λέμε ενημέρωση. Μπορεί να χρησιμοποιήσετε μια άλλη λέξη. Ενημέρωση. Okay. Και αυτό πρέπει κάπως να συμφωνήσουμε ότι είναι θεμιτό και ότι το περιμένουμε. Και πρέπει να συμφωνήσουμε σε όλη την τάξη ότι η δεύτερη περίπτωση τη χρειαζόμαστε. Ότι είναι σημαντικό να λέμε ιδίως στους ενήλικες, σε παρένθεση λέω ότι η έρευνα πάλι έχει δείξει ότι όταν η αναφορά περιστατικών γίνεται σε ενήλικες, έχει καλύτερα αποτελέσματα, υπάρχουν καλύτερα αποτελέσματα από όταν η αναφορά γίνεται σε κάποιον φίλο. Okay. Δεν είναι κακό, μπορεί τα παιδιά να μιλάνε και σε άλλους και οι άλλοι να ενδυναμώνουν, αλλά θέλουμε η πληροφορία να καταλήξει σε κάποιον ενήλικο. Okay. Οπότε πρέπει να συμφωνήσουμε σε επίπεδο τάξης καταρχήν ότι αυτά τα περιστατικά τα λέμε πληροφόρηση και δεν τα θεωρούμε κάρφωμα. Okay. Υπάρχει λοιπόν σαν διάχυση αυτό. Και τέταρτον, είναι αυτό ο ρόλος του ατόμου εμπιστοσύνης. Στο εξωτερικό υπάρχει καθιερωμένος ο ρόλος. Στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια γίνονται προσπάθειες για να υπάρξει. Τι είναι το άτομο εμπιστοσύνης? Το άτομο εμπιστοσύνης είναι ένας άνθρωπος στον οποίο μπορεί, θα βάλω μαζί, στον οποίο μπορεί το παιδί να αποτανθεί όταν θέλει να αναφέρει ή να μιλήσει για ένα περιστατικό εκφοβισμού. Μπορεί να είναι ο διευθυντής, ο συνάδελφος, ένας σύμβουλος, ένας κοινωνικός λειτουργός, ένα άτομο το οποίο έχει ορίσει στο σχολείο ότι είναι υπεύθυνο για το σχολικό εκφοβισμό. Έχουν γίνει προσπάθειες από χρόνια τώρα από το Υπουργείο να οριστούν οι υπεύθυνοι σε κάθε σχολείο για τη σχολική βία, σε συνεργασία με το Επιμελητήριο Σχολικού Εκφοβισμού. Okay. Υπάρχουν τα προγράμματα λίγα με τον τρόπο που γίνονται όμως ψυχολόγων που μπαίνουν στα σχολεία έστω για μια μέρα την εβδομάδα. Μπορεί να είναι αυτοί τα άτομα εμπιστοσύνης. Το κάθε σχολείο μπορεί να ορίσει το δικό του. Τι είναι αυτοί? Τι οι άνθρωποι είναι, ξαναλέω, τα άτομα στα οποία μπαίνουν στις τάξεις, μπορούν να μιλήσουν στα παιδιά, να κάνουν μια μικρή παρουσίαση και να πούνε ότι σε περίπτωση που παρατηρήσετε κάτι, που δείτε κάτι, μπορείτε να με βρείτε εκεί, συγκεκριμένα εκεί, τις τάδε ώρες, την Πέμπτη, κάθε Πέμπτη είμαι εδώ, έτσι, για να μιλήσουμε για οτιδήποτε σας απασχολεί σε σχέση με αυτό ή οτιδήποτε άλλο. Okay. Σημαντικό λοιπόν τα παιδιά να ξέρουν σε ποιον μπορούν να αποτανθούν. Και τέλος, μια ωραία πρακτική είναι η παραγωγή εναλλακτικών τρόπων παρέμβασης. Okay. Τι μπορώ να κάνω λοιπόν? Τι μπορώ να κάνω όταν βλέπω ένα παιδί να θυματοποιείται? Όταν βλέπω μια ομάδα παιδιών ή ένα παιδί να θυματοποιεί ένα άλλο παιδί. Τι μπορώ να κάνω? Και εδώ λοιπόν πάλι σε ομαδική δουλειά τα παιδιά έρχονται με φοβερές ιδέες, τις οποίες λένε λεκτικά, ζωγραφίζουν, κάνουν ποίηματα, κάνουν οτιδήποτε.
τα οποία μπορεί να επίσης λειτουργήσουν με έναν τρόπο παραστατικό, σε ένα board, σε ένα πίνακα, σε ένα χαρτόνι, στον τοίχο, σε αφίσες, έτσι, οι οποίες λειτουργούν ουσιαστικά σαν δεξιότητες παρέμβασης για τα παιδιά, το τι ακριβώς να κάνουν όταν παρατηρούν ένα περιστατικό. Αυτό είναι το κομμάτι που λέγαμε πριν, τους δίνεις εργαλεία, τα οποία τα έχουν βγάλει πάνω κάτω τα ίδια, ξέρετε. Έχει μεγαλύτερη σημασία να τα βγάλουν τα ίδια. Γιατί όταν δώσεις την ευκαιρία να μιλήσουν για αυτά τα παιδιά, λένε κάτι το οποίο φαντασιακά είναι ικανό στα μάτια τους και στην ενέργειά τους να το κάνουν. Είναι προτιμότερο από το να πεις κάντε αυτό. Έτσι μπορεί να το διαμορφώσεις, να το χτίσεις σαν εκπαιδευτικός, να το κάνεις πιο συγκεκριμένο, αλλά είναι σημαντικό να έχει έρθει από τα ίδια. Το σημαντικό λοιπόν όλων αυτών των προγραμμάτων είναι η μετατροπή από παριστάμενο του ατόμου, ενώ του μαθητή, σε υποστηρικτή. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Να μετατρέψουμε τα παιδιά από απλούς παρατηρητές σε υποστηρικτές. Και θα τελειώσω με κάποιες πρακτικές ιδέες για την παρέμβαση και από εμάς, από τους εκπαιδευτικούς, σε περιπτώσεις που παρατηρούμε κάτι, γιατί και εμείς είμαστε παρατηρητές. Και οι ενήλικες είναι παρατηρητές φαινομένων στη σχολική κοινότητα. Κρίση, το περνάω λίγο γρήγορα, είναι όταν κάτι γίνεται χωρίς να έχει προγραμματιστεί και συνοδεύεται από διάφορα έντονα συναισθήματα. Δημιουργία από διοργάνωση, όλα αυτά. Το περνάω λίγο αυτό, τα θεωρητικά, θα τα δείτε ίσως και στις διαφάνειες, με χαρά να σας δώσω. Οι γενικές αρχές παρέμβασης στις περιπτώσεις κρίσεων είναι αυτές. Το να παρέμβω άμεσα, όχι του χρόνου, να καθησυχάσω και να παρέχω ασφάλεια και να δείξω ενδιαφέρον για αυτό που συμβαίνει, να ακούσω, χωρίς να κατακρίνω, να ακούσω το θύμα, για παράδειγμα, στο να παρέχω βοήθεια, ώστε να, αυτό πάει μαζί με την ασφάλεια, το παιδί να συνειδητοποιήσει ότι η κρίση έχει περάσει, να αποφύγω να δώσω ευθύνες εκείνη τη στιγμή και να πω ποιος φταίει, ούτε να παρέχω ψευδή καθησυχασμό, και να ενθαρρύνω τα παιδιά να αναλάβουν δράση. Ενώ δράση όχι να πάνε να χτυπήσουν πάλι πίσω, ενώ να προστατευτούν ή να κάνουν πράγματα ή να μιλήσουν ή να το αναφέρουν κτλ. Το σημαντικό είναι η ενεργητική ακρόαση εδώ και ο καθησυχασμός και η αποφυγή απόδοση ευθυνών. Να μην πω ποιος φταίει, τι έκανες και τι του κάνεις εσύ και σε πείραξε. Όχι. Παρέμβαση στην κρίση λοιπόν, όταν δω ένα περιστατικό, είναι σημαντικό να σταματήσω άμεσα την πράξη. Λέμε, σταθείτε ανάμεσα στο δράση και στο θύμα, κόψτε την οπτική επαφή. Αυτό είναι πιο εύκολο στα μικρότερα παιδιά προφανώς, στα μεγαλύτερα παιδιά είναι πιο δύσκολο, το καταλαβαίνω. Μην απομακρύνετε κανένα και μην ρωτήσετε κυρίως για τους λόγους της πράξης. Μην ρωτήσετε γιατί έγινε αυτό. Και ο λόγος είναι ότι συνήθως το θύμα σε αυτή την ερώτηση χάνει. Δεν μπορεί να απαντήσει, είναι αναστατωμένο, είναι αποδιοργανωμένο, κερδίζει πάντα ο δράστης. Και φαίνεται ότι έχει δίκιο. Αναφερθείτε στο συμβάν και στους αντίστοιχους κανόνες του σχολείου ή στους κανόνες της τάξης. Π.χ. με σταθερή φωνή, μπορούμε να πούμε αυτό δεν το επιτρέπω στο σχολείο μας. Σαν γενικό κανόνα του σχολείου. Δεν επιτρέπεται να κάνουμε αυτό που βλέπουμε. Π.χ. να σπρώχνουμε τον άλλον με αυτόν τον τρόπο. Αυτό δεν το ανεχόμαστε. Ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό σε επίπεδο σχολείου αυτή η περιραίωσα ατμόσφαιρα. Τα σχολεία που το έχουν καταφέρει αυτό λοιπόν, να έχουν μια κοινή περιραίωσα ατμόσφαιρα, φαίνεται ότι είναι πιο ωφελημένα και με λιγότερα ποσοστά εκφοβισμού από τα σχολεία που δεν έχουν μια κοινή γραμμή. Όταν έχεις μια περιραίωση ατμόσφαιρα που λέει ότι εδώ δεν το ανερχόμαστε αυτό, εδώ εμείς όλοι δεν το θέλουμε, φαίνεται ότι τα παιδιά μπαίνουν σε αυτό το κλίμα. Τρίτον, στηρίξτε το θύμα ώστε να επανακτήσει τον έλεγχο. Μην το ρωτήσετε τι συνέβη, πάρτε το αργότερα, σε άλλη στιγμή, όχι όμως του χρόνου, λίγο αργότερα, μόνο του, καθησυχάστε το ότι θα κάνουμε κάτι γι' αυτό, αφήστε το να μιλήσει ή να πει ό,τι θέλει. Ενημερώστε τους καθηγητές, λέμε τους υπόλοιπους, ότι συνέβη αυτό και αυξήστε την εποπτεία στο διάλειμμα, στην τάξη, για το παιδί αυτό ή για το περιβάλλον του. Επίσης, είναι σημαντικό να συμπεριλάβουμε τους παριστάμενους στη συζήτηση, χωρίς να τους κριτικάρουμε.
Μπορούμε να πούμε κάτι του τύπου ότι φαντάζομαι νιώσατε πολύ άσχημα και εσείς βλέποντας αυτό. Τι θέλατε να κάνετε, δεν το κάνατε, δεν πειράζει. Τι θα θέλατε να κάνετε όμως? Τα παιδιά λένε ότι το είδα, δεν μου άρεσε, αλλά δεν μπορούσα. Δεν πειράζει που δεν μπορούσες. Τι θα ήθελες να κάνεις? Ίσως την επόμενη φορά έτσι να σου βγει περισσότερο. Ίσως την επόμενη φορά να μπορέσεις όταν το δεις αυτό να κάνεις κάτι. Okay. Επενέστε ακόμα και την προσπάθεια. Αν είναι δυνατόν, επιβάλλουμε κάποιες κυρώσεις στους δράστες, αφού όμως έχει εκτονωθεί η κατάσταση, ναι, ειδικά τα φαινόμενα σοβαρής επιθετικότητας, ναι, χρειάζεται να υπάρχουν κάποιες κυρώσεις, άμεσες, στέρηση προνομίων π.χ. Έτσι. Όχι βγες έξω και πήγαινε στο πράγμα να παίξεις, αυτό δεν είναι κύρωση. Και επίσης το σημαντικότερο για μένα, μην απαιτήσετε να σταματούν οι μαθητές για να τα βρουν. Okay. Είναι ένα λάθος που κάνουμε πάρα πολλές φορές. Λέμε, ελάτε, δώστε τα χέρια. Είπαμε, στη σύγκρουση αυτό μπορεί να παίξει, αυτό μπορεί να είναι ένας τρόπος. Στον εκφοβισμό δεν προβλέπεται. Γιατί? Πάλι γιατί φαίνεται ότι οι πιθανότητες είναι το θύμα να επανατραυματιστεί. Δεν προβλέπεται να γίνουν φίλοι, δράσεις και θύμα. Εντάξει. Το θύμα, πιθανότητα, το δράστης θα βρει άλλο τρόπο, θα σου πει και τη στιγμή, ναι, συγγνώμη, σου πω εγώ μετά όμως. Εντάξει. Okay. Μπορεί εκείνη τη στιγμή να δείξει ψευδή μεταμέλεια, όμως δεν προβλέπεται να γίνει φίλος. Βοηθήστε τους δράστες να αναγνωρίσουν τις επιπτώσεις συμπεριφοράς, ναι. Καταλάβετε, λέμε, είναι σημαντικό να καταλάβουμε γιατί συμβαίνει αυτό. Αν μπορέσουμε να τους βοηθήσουμε να χρησιμοποιούν τη δύναμή τους, την επιρροή που έχουν προς όφελος, προς θετική κατεύθυνση, ακόμα καλύτερα, να τους κάνουμε βοηθούς, για παράδειγμα, στην τάξη, σε ένα project, έτσι, ή να τους δώσουμε ένα ρόλο πιο ευθύνης, έτσι θα είναι ευχής έργο. Δραστηριότητες μέσα στην τάξη που φαίνεται να βοηθούν, έτσι, είναι η ανάγνωση ιστοριών, το παίξιμο ρόλων, αφήσεις. Πλέον υπάρχει πάρα πολύ υλικό, ξέρετε, εκεί έξω και στα ελληνικά ακόμα, που μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Έχουν γίνει πάρα πολλά προγράμματα, βίντεο, ταινίες, παρουσίες περιπτώσεων και συζήτηση από τα παιδιά για το πώς μπορούν να επιλύουν τις συγκρούσεις. Υπάρχει πάρα πολύ υλικό το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσετε στο πλαίσιο μαθημάτων. Πρέπει να πω ότι όσο πιο συχνά γίνονται τέτοιου είδους συζητήσεις, τόσο καλύτερο. Δεν αρκεί δυστυχώς να συζητήσουμε για κάτι τέτοιο το Σεπτέμβριο ή τον Οκτώβριο και μετά να το αφήσουμε για όλη τη χρονιά. Καλώς ή κακώς, ο εκφοβισμός είναι ένα από τα ζητήματα που χρειάζεται να συζητάμε every now and then, έτσι, από καιρό σε καιρό. Έχει δείξει η ιστορία ότι δεν αρκεί να πούμε κάτι μια φορά. Και εδώ σας τελειώνω με 2 ασκήσεις τις οποίες έχουμε κάνει πολλές φορές σε τάξεις, βιωματικές ασκήσεις, πολύ πρακτικές, πολύ απλές, που έχουν στόχο την ενδυνάμωση των σχέσεων μεταξύ των μαθητών. Αυτός είναι ο σκοπός τους. Έτσι, και την υιοθέτηση πιο καλών συμπεριφορών. Η μία άσκηση είναι αυτή, χωρίζουμε τα άτομα σε ομάδες 4 ατόμων. Okay. Τα 3 άτομα τους βάζουμε να συζητήσουν για 2 με 4 λεπτά. 2 λεπτά ίσως είναι λίγο, αλλά ανάλογα τον χρόνο που έχουμε. 2 με 3-4 λεπτά. Λέμε, εσείς λοιπόν θα συζητάτε ένα θέμα. Συζητήστε κάτι. Okay. Ο 4ος θα προσπαθεί να συζητήσει και αυτός, αλλά συμφωνούμε εκ προημίου ότι εσείς οι 3 θα τον αγνοείτε. Δεν τον αφήνει να μπει στην κουβέντα. Okay. Για 2 με 3 λεπτά το χρόνο τον κρατάμε εμείς. Okay. Συζητάτε για 3 λεπτά, ο 4ος προσπαθεί να πει καθώς την άποψή του. Ναι, και εγώ ρε παιδιά είχα δει αυτή την ταινία. Οι 3 τον αγνοούν. Δεν του δίνουν σημασία. Το κάνουν αυτό και μετά αλλάζουν. Επαναλαμβάνουμε την άσκηση μέχρι και οι 4 να περάσουν από το ρόλο αυτού που αγνοείται. Okay. Πρέπει να πω ότι είναι μια πολύ δυνατή άσκηση. Είναι role play, αλλά γύρει πάρα πολλά συναισθήματα και βάζει όλα τα παιδιά. Ξέρετε ότι μέσα σε αυτά τα παιδιά είναι πιθανότητα και οι δράστες πιθανόν. Έτσι. Αυτοί που το κάνουν αυτό συστηματικά. Έχει πολύ μεγάλη αξία λοιπόν να μην στοχοποιήσεις. Αυτό είναι αυτό που λέμε άσκηση που είναι ολιστικού τύπου. Δηλαδή πιάνει όλα τα παιδιά. Δεν στοχοποιεί το δράστη και του λέει: έλα εδώ να σου πω για να δω πώς είσαι τώρα εσύ. Άμα δεν σου μιλάνε, το κάνει σε όλη την τάξη. Προσπαθώντας να πιάσει προφανώς και αυτούς. Και βάζει τα παιδιά στη θέση αυτού που αγνοείται. Είναι πολύ δυνατή άσκηση.
βάζει τα παιδιά να μιλήσουν μετά, να συζητήσουν για το πώς νιώσανε, πώς ήταν να προσπαθούν να μπουν και να νιώθουν ότι αγνοούνται. Και γίνεται μπορεί να γίνει μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση, έτσι, για το πώς είναι να αφήνεις κάποιον απ' έξω, πώς νιώθει αυτός, πώς νιώθω εγώ όταν τον αφήνω, τι θα ήθελα να κάνω για να τον βάλω και όλα αυτά. Αυτή είναι μια άσκηση. Και μια δεύτερη άσκηση είναι η άσκηση εγκαταλείψτε το πλοίο. Okay. Πώς παίζεται? Εδώ είναι το πώς παίζεται. Χωρίζουμε πάλι τους μαθητές σε μικρές εισάριθμες ομάδες. Okay. Των 4 για παράδειγμα, ή μπορεί να ξεκινήσουμε από 2. Okay. Ο τρόπος που το κάνω εγώ σε τάξη είναι χωρίζουμε τα άτομα ανά 2 και λέμε το σενάριο το εξής. Βρίσκεστε σε ένα πλοίο το οποίο βουλιάζει. Okay. Έχετε μια βάρκα, μια λέμβο, στην οποία μπορείτε να πάρετε 10 αντικείμενα από το πλοίο. Okay. 10 αντικείμενα. Στην αρχή κάθε παιδί σκέφτεται μόνο του. Ναι, ξεκινάει μόνο του. Okay. Λέμε σκεφτείτε 10 αντικείμενα που μπορείτε να πάρετε από το πλοίο. Η βάρκα θα σας οδηγήσει σε ένα νησί. Έτσι. Σόους. Θα σωθείτε. Και θα πάτε σε ένα νησί. Δεν ξέρετε πώς θα μείνετε στο νησί. Μπορεί να μείνετε μια εβδομάδα, μπορεί να μείνετε μια μέρα, μπορεί να μείνετε ένα μήνα. Ποια 10 αντικείμενα θα είχατε μαζί σας για αυτό το σκοπό? Okay. Δεν μπορεί να πούνε θα είχα ένα πλοίο, θα πάρω μια βάρκα. Έτσι. Κάτι που μπορεί να υπάρχει σε ένα πλοίο τέλος πάντων. Okay. 10 αντικείμενα. Το κάθε παιδί κάνει μια λίστα λοιπόν 10 αντικειμένων. Ωραία. Μετά λέμε, ωραία. Ελάτε ανά 2. Πάτε ανά ζευγάρια. Και συζητήστε πάλι τη λίστα αυτή με το άλλο άτομο και καταλήξτε σε 10 κοινά αντικείμενα. Το παιδί λοιπόν τυχαία έρχεται με ένα άλλο παιδί και διαπραγματεύεται ποια 10 αντικείμενα θα έχουν 20, ο καθένας 10 και 10. Μπορεί να έχουν κάποια κοινά. Okay. Διαπραγματεύεται ποια 10 αντικείμενα θα κρατήσουν. Φτάνουν λοιπόν σε μια λίστα κοινή οι 2 τους. Μετά οι άλλοι 2 ενώνονται με άλλους 2 από μια άλλη ομάδα που έχει άλλη μια λίστα 10 με 10 και καταλήγουν σε μια κοινή λίστα οι 4 των 10 ατόμων, των 10 αντικειμένων. Μετά αυτοί οι 4 ενώνονται με άλλους 4, 8 άτομα και καταλήγουν σε μια λίστα. Στο τέλος φτάνεις να έχεις 2 ομάδες των 12-13 ατόμων και 12-13 ατόμων από την άλλη, οι οποίοι διαπραγματεύονται και καταλήγουν σε μία λίστα κοινή. Okay. Αυτή η άσκηση έχει πολύ αξία για διάφορους λόγους. Έτσι. Γιατί σε διδάσκει διαπραγμάτευση, υποχώρηση, συνεργασία και βέβαια εγείρονται διάφορα θέματα τα οποία μετά στη συζήτηση τα αναδεικνύουμε. Okay. Πώς νιώσατε? Συζητάμε μετά γι' αυτό. Ξέρετε, δεν μας νοιάζει τόσο πολύ η λίστα που θα φτάσουν. Δεν το λέμε αυτά από την αρχή, αλλά δεν μας νοιάζει. Τους βάζουμε και την αναγνώζουν, την διαβάζουν. Εντάξει. Αλλά δεν είναι αυτό το αντικείμενο. Να πούμε ότι αυτό το αντικείμενο είναι πιο χρήσιμο όντως από το άλλο. Δεν μας νοιάζει. Εντάξει. Μας νοιάζει το πώς νιώσαν. Το αν είναι όλοι ευχαριστημένοι με την τελική λίστα. Αν είστε ευχαριστημένοι με τη διεξαγωγή των διαπραγματεύσεων. Αν μπορέσετε να μιλήσετε πόσο δύσκολο ή εύκολο ήταν, τι παρατηρήσατε. Και τελικά ποια είναι τα ωφέλη του να συνεργαζόμαστε πολλοί άνθρωποι για να λύνουμε τα προβλήματα. Okay. Αυτό θα ήθελε να διδάξει αυτή η άσκηση. Okay. Και θα κλείσω με μία δήλωση ενός πραγματικού μαθητή, έτσι, που έχει να κάνει με τους παρισταμένους, που είχε πει ότι το χειρότερο του να είσαι θύμα είναι ότι αισθάνεσαι εντελώς μόνος και ότι όλοι οι άλλοι υπόλοιποι συμφωνούν με το δράστη. Αυτό είναι ένα πράγμα που πολλές φορές τα παιδιά λένε. Το χειρότερο δεν είναι η θυματοποίηση αυτή καθ' αυτή, είναι ότι οι υπόλοιποι, μην κάνοντας κάτι, φαίνεται να συμφωνούν. Και αυτό φαίνεται να είναι κάτι που πληγώνει ακόμα περισσότερο από την ίδια την πράξη της θυματοποίησης. Έτσι. Το τι κάνουν και κυρίως τι δεν κάνουν οι υπόλοιποι που το παρατηρούν. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ελπίζω να μην κούρασα πάρα πολύ.